Γεια σας και πάλι από το myphone.gr. Έχουμε ανοίξει πλέον το Samsung Galaxy S5 και πάμε να δούμε τι κρύβει μέσα του. Τρέχει Android 4.4.2, την τελευταία έκδοση, και είναι εξοπλισμένο με το TouchWiz, το ειδικό διαμορφωμένο λογισμικό της Samsung. Βέβαια, η πρώτη σελίδα του Launcher είναι αφιερωμένη στην Google, και εδώ βλέπουμε τις συντόμες εφαρμογές του Play Store, αλλά και έναν φάκελο με όλες τις εφαρμογές που βάζει Google στα κινητά της. Οι επόμενες σελίδες είναι όμως καθαρά με εφαρμογές της Samsung, όπως για παράδειγμα την εφαρμογή υγείας ή την εφαρμογή νέων, τα Galaxy Essentials, τα οποία είναι προτάσεις της Samsung για διάφορες προτινόμενες εφαρμογές, καθώς και τα Galaxy Gifts, τα οποία είναι δωρεάν συνδρομές αποκλειστικά για τους χρήστες του Galaxy S5. Η πιο αριστερή σελίδα μας οδηγεί σε ένα περιοδικό, το οποίο είναι συνδεδεμένο με το Flipboard, και κάνοντας κλικ μπορούμε να διαβάσουμε μέσα από το περιβάλλον της γνωστής εφαρμογής τις αντίστοιχες ειδήσεις. Κατεβάζοντας την notification bar, παρατηρούμε ότι έχουμε συντομεύσεις για αρκετές ρυθμίσεις. Το συγκεκριμένο μενού μπορεί ο χρήστης να το διαμορφώσει ανάλογα τις δικές του επιθυμίες. Ενώ πατώντας το γρανάζι, πηγαίνουμε στις ρυθμίσεις, οι οποίες έχουν ένα περιβάλλον ιδιαίτερο, το οποίο δεν το συναντάμε σε άλλες συσκευές, με συντομεύσεις σε κυκλικά εικονίδια, κατηγοριοποιημένα ανάλογα το τι αφορά η κάθε ρύθμιση. Φυσικά αυτό μπορεί να αλλάξει και να βάλουμε την προβολή λίστας, το οποίο μας πηγαίνει σε ένα πιο συνηθισμένο μενού, ή ακόμα και προβολή καρτέλας, το οποίο είναι για ένας άλλος τρόπος για να βλέπουμε τις ρυθμίσεις. Παρατηρούμε ότι το κινητό ρολάρει αρκετά γρήγορα, μάλλον πολύ γρήγορα και πολύ smooth. Αυτό που ίσως έχει περισσότερο ενδιαφέρον να δούμε είναι διάφορες λειτουργίες που έχει εισάγει η Samsung προκειμένου να εκμεταλλευτεί το hardware του κινητού. Και αυτές είναι διάφορες κινήσεις και χειρονομίες που μπορεί να πραγματοποιήσει ο χρήστης προκειμένου να έχει λίγο πιο εύκολη χρήση του κινητού. Για παράδειγμα, υπάρχει περιήγηση χωρίς επαφή, με την οποία ο χρήστης, περνώντας το χέρι του πάνω από τον αισθητήρα φωτός, μπορεί να περιηγείται σε email, σε φωτογραφίες, σε μουσική, και πάμε να το δούμε στην πράξη. Να ανοίξουμε μία ιστοσελίδα και βλέπουμε ότι με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο είναι δυνατή η περιήγηση. Ίσως να έπρεπε να γίνεται λίγο πιο αργά το σκρολάρισμα. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται να είναι μια χρήσιμη λειτουργία που να έχει μέλλον. Πάμε να δούμε και τις υπόλοιπες ρυθμίσεις. Υπάρχει απευθείας κλίση, με την οποία όταν βρισκόμαστε σε κάποια επαφή ή στα μηνύματα μιας συγκεκριμένης επαφής, τότε μπορούμε να σηκώσουμε απλά το κινητό προς το αυτί μας και να γίνει απευθείας κλίση. Υπάρχει έξυπνη ειδοποίηση, με την οποία η συσκευή δονείται όταν την σηκώσουμε, προκειμένου να μας ενημερώσει για αναπάντηση κλίση και μηνύματα. Υπάρχει η σίγαση και η παύση, με την οποία μπορούμε να σταματήσουμε τη μουσική ή τον ήχο κάποιας ειδοποίησης, καλύπτοντας το χέρι μας με το χέρι μας την οθόνη ή αναποδογυρίζοντας τη συσκευή. Καθώς επίσης να ενεργοποιήσουμε και την έξυπνη παύση, η οποία όταν έχουμε όρθια τη συσκευή και την κοιτάζουμε και σταματάμε να την κοιτάζουμε, τότε δεν,
τότε κλείνει. Υπάρχει επίσης η κίνηση παλάμης για λήψη, με την οποία σέρνοντας, έχοντας επαφή του χεριού μας με την οθόνη και σέρνοντας από την δεξιά προς την αριστερή μεριά, τότε παίρνει screenshot από την οθόνη. Μπορούμε βέβαια να δούμε και τις διάφορες άλλες εφαρμογές. Ας δούμε λιγάκι και το S-Voice, το οποίο δυστυχώς δεν υποστηρίζει ελληνικά, τουλάχιστον όχι ακόμα. Παρ' όλα αυτά αντιλαμβάνεται τα αγγλικά, ακόμα και αν δεν έχουμε πολύ καλή προφορά. Η πρόσβαση στο S-Voice γίνεται πατώντας δύο φορές το home button. Ας το δοκιμάσουμε. Wake me up at 7 a.m. Yes. Yes. Και βλέπουμε ότι χωρίς να υπάρχει κάποια έτσι ιδιαίτερη γνώση αγγλικών ή κάποια ιδιαίτερη προφορά, βάλαμε το ξυπνητήρι που θέλαμε. Αντίστοιχες λειτουργίες υποστηρίζει φυσικά και το Google Now, το οποίο υποστηρίζεται από τη συσκευή και το οποίο είναι προσβάσιμο με πατώντας για πολλή ώρα το φυσικό πλήκτρο. Ας το δοκιμάζουμε και αυτό. OK Google, set alarm at 8 a.m. Το οποίο εν προκειμένου τώρα δεν λειτουργήσε γιατί πρέπει μας έκανε μόνο αναζήτηση, γιατί πρέπει η γλώσσα της συσκευής να είναι στα αγγλικά. Παρ' όλα αυτά, όπως είδαμε, αναγνώρισε αρκετά εύκολα την ομιλία. Αρκετά χρήσιμο θα φανεί σε κάποιους... Αρκετά χρήσιμη θα φανεί σε κάποιους και η λειτουργία αποκλεισμού, όπως ονομάζεται, με την οποία απενεργοποιούμε τις ειδοποιήσεις για κάποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Μπορούμε να έχουμε κάποιες επαφές που να επιτρέπονται. Είναι αρκετά χρήσιμο ιδιαίτερα για τα βράδια ή άμα λαμβάνουμε ενοχλητικές κλήσεις. Δεν θα μπορούσαμε φυσικά... Βλέπουμε επίσης ότι υπάρχει και η απόρριτη λειτουργία με την οποία μπορούμε να δημιουργήσουμε κάποιο μοτίβο, κάποιο κωδικό με το οποίο μπορούμε να κλειδώσουμε ορισμένες εφαρμογές για να μην είναι προσβάσιμες σε όλους. Είναι δυστυχώς περιορισμένες και είναι μόνο για φωτογραφίες, βίντεο, μουσική, εγγραφή φωνής αλλά και τον κατάλογο αρχείων. Εδώ ίσως θα έπρεπε να τοποθετηθούν και τα μηνύματα. Η ενίσχυση της ασφάλειας βέβαια γίνεται και με τα δακτυλικά αποτυπώματα. Έχουμε ήδη περάσει, η διαδικασία για να περάσουμε ένα δακτυλικό αποτύπωμα είναι αρκετά εύκολη. Μπορούμε να το δούμε και επί τόπου. Μας ζητάει να κάνουμε κάποια περάσματα του χεριού μας και να σαρώνεται όλη η επιφάνεια του δαχτύλου. Και λειτουργεί αρκετά καλά. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Πρέπει να ξεκινήσουμε να σέρνουμε το δάχτυλο. Υπάρχει το βοηθητικό ίχνος εδώ πέρα. Και να το περνάμε από το touch button. Το μόνο αρνητικό σε αυτή την περίπτωση είναι ότι απαιτείται το ξεκλείδωμα της συσκευής. Δηλαδή δεν μπορούμε να πατήσουμε το home button και να αναγνωρίσει απευθείας το κλείδωμα. Το οποίο θα ήταν αρκετά πιο χρήσιμο. Αυτή τη στιγμή απαιτούνται δύο κινήσεις. Μία το ξεκλείδωμα και μία το σύρσιμο. Από τις εφαρμογές της Samsung ξεχωρίζει και η λειτουργία για παιδιά. Το οποίο είναι ένα περιβάλλον ειδικά διαμορφωμένο για παιδιά, βλέπουμε ότι δεν έχει κάποια ιδιαίτερη δυσκολία στη χρήση. Είναι όλα με εικονίδια, με εικόνες, οπότε δεν χρειάζεται το παιδί να ξέρει να διαβάζει.
Μπορούμε να προσθέσουμε και δικά μας παιχνίδια άμα θέλουμε. Και έχει για παράδειγμα εφαρμογές ζωγραφικής. Επιλέγουμε χρώματα. Μπορούμε να αποθηκεύσουμε, να αποθηκεύσουμε την εικόνα, να σβήσουμε φυσικά. Και έχει και ηχογράφηση φωνής, φωτογραφίες, βίντεο. Η έξοδος γίνεται από αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι και πρέπει φυσικά να βάλουμε κωδικό μετά και να επιστρέψουμε στο κανονικό μας περιβάλλον. Ας δούμε και την εφαρμογή υγείας που έχει. Είναι ουσιαστικά για άσκηση, μπορεί να μετράει το βήμα, να έχει εφαρμογή για τρέξιμο, περπάτημα, ποδηλασία, πεζοπορία. Και το πιο ενδιαφέρον το οποίο εισάγει η Samsung είναι η μέτρηση των καρδιακών παλμών. Από τον αισθητήρα πίσω πρέπει να βάλουμε το χέρι μας, το δάχτυλό μας χωρίσει να μιλάμε, οπότε και εγώ θα σταματήσω τώρα να μιλάω. Ακούγεται αυτός εδώ πέρα ήχος και έχει αναγνωρίσει τους καρδιακούς παλμούς. Ίσως θέλει λίγη μεγαλύτερη εξοικείωση με τον συγκεκριμένο αισθητήρα, καθώς αρκετές φορές βγάζει σφάλμα. Παρ' όλα αυτά, με τον καιρό χρήσης κατανοεί πώς πρέπει να τοποθετεί το δάχτυλό του. Γενικά το κινητό με τον Crite 400 και τα 2 GB RAM και την Adreno 300 δεν αντιμετωπίζει κάποιο πρόβλημα είτε σε εφαρμογές με βαριά γραφικά είτε ακόμα και σε multitasking. Και αυτό μπορούμε να το διαπιστώσουμε τώρα. Θα βάλουμε για παράδειγμα θα βάλουμε να παίζει μουσική από το TuneIn. Ενώ παράλληλα θα παίξουμε Real Racing 3. Βάλουμε έναν αγώνα. Και σταμάτησε, αλλά μάλλον φταίει ο σταθμός, φταίει η σύνδεση με το ίντερνετ. Έλα και εσύ, σε περιμένουμε. Επιστρέφουμε λοιπόν στο παιχνίδι. Πάμε να τρέξουμε έτσι και λίγο σε έναν αγώνα για να δούμε πώς θα είναι. Έχουμε αρκετά γρήγορη φόρτωση των διάφορων εφαρμογών των παιχνιδιών, δεν έχουμε δηλαδή κάποιο ιδιαίτερο κόλλημα. Το μόνο βέβαια που μπορούμε να πούμε ότι είναι αρνητικό είναι ίσως τα κουμπιά. Βλέπουμε ότι ανταποκρίνεται σε διάφορες κινήσεις άμεσα. Χωρίς να έχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Το ίδιο ακριβώς μπορεί να διαπιστωθεί τρέχοντας και το NBA Jam, το οποίο είναι επίσημη εφαρμογή με όμορφα απαιτητικά γραφικά. Είδαμε ότι έτρεξε πολύ γρήγορα η έναρξη του παιχνιδιού.
Ας δούμε και πώς κολλάρει μέσα. Και παράλληλα, ας πούμε, θα ανοίξουμε και το Facebook. Το οποίο βλέπουμε ότι ρολάρει αρκετά γρήγορα. Και θα επιστρέψουμε πάλι στο παιχνίδι. Το οποίο άνοιξε σχεδόν αμέσως. Και ας τα κλείσουμε όλα αυτά τώρα. Πάμε τώρα να δούμε μερικές ακόμα λειτουργίες που έχει ενσωματώσει η Samsung στο κινητό. Θα ξεκινήσουμε με τη λειτουργία με ένα χέρι, το οποίο βρίσκεται στις ρυθμίσεις και στο υπομενού αναπαραγωγή και εμφάνιση. Ενεργοποιώντας αυτή τη ρύθμιση, μπορούμε να προσαρμόσουμε το μέγεθος και τη διάταξη της οθόνης, προκειμένου να έχουμε πιο εύκολη πρόσβαση με το ένα χέρι. Γίνεται με πάρα πολύ απλό τρόπο, σέρνουμε το δάχτυλό μας μέχρι τη μέση και το γυρίζουμε πίσω και βλέπουμε ήδη ότι το παράθυρο με τα στοιχεία της οθόνης έχει μικρύνει. Αυτό μπορεί να είναι αρκετά χρήσιμο κατά την συγγραφή κειμένου, είναι αρκετά πιο εύκολο να φτάσουμε το δάχτυλό μας στην άλλη άκρη προκειμένου να ακουμπήσουμε τα κρυανά στοιχεία σε σύγκριση με το όταν το κινητό είναι σε πλήρη οθόνη όπου και πρέπει να τεντώσουμε περισσότερο το δάχτυλά μας. Και μιας και είδαμε το πληκτρολόγιο, να πούμε ότι είναι αρκετά καλό και βολικό. Παρόλα αυτά, μπορεί κανείς να βρει και καλύτερες εναλλακτικές στο Play Store, οι οποίες όμως ενδεχομένως να είναι πληρωμή. Θα δούμε μερικές ακόμα λειτουργίες, όπως είναι τα πολλαπλά παράθυρα. Όταν ενεργοποιηθούν τα πολλαπλά παράθυρα, τότε μπορούμε να βάλουμε δύο εφαρμογές να τρέχουν ταυτόχρονα. Ρυθμίζουμε κάθε φορά το μέγεθος που θέλουμε να καταλαμβάνει η κάθε εφαρμογή και μπορούμε να πηγαίνουμε από τη μία στην άλλη. Το αρνητικό σε αυτήν τη λειτουργία είναι ότι δεν υποστηρίζονται όλες οι εφαρμογές, αλλά μόνο όποιες είναι συμβατές. Υπάρχει επίσης η εργαλειοθήκη, η οποία όταν ενεργοποιηθεί μας εμφανίζεται αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι, το οποίο μπορεί να μεταφερθεί σε οποιοδήποτε σημείο της οθόνης επιθυμούμε και μόλις το πατήσουμε εμφανίζει συντομεύσεις από τις εφαρμογές που έχουμε επιλέξει. Σε αυτήν εδώ τη λειτουργία μπορούμε να βάλουμε όποια εφαρμογή επιθυμούμε. Όπως βλέπουμε, περιλαμβάνονται όλες οι εφαρμογές. Αυτό είναι λοιπόν το Galaxy S5, ένα κινητό το οποίο αφήνει εξαιρετική εμπειρία χρήσης. Δεν θα αντιμετωπίσει πρόβλημα να τρέξει οποιαδήποτε εφαρμογή. Έχει πολύ καλό multitasking. Τα 2 GB μνήμης RAM σε συνδυασμό με το Android 4.4 και τον τετραπύρινο επεξεργαστή συντελούν σε αυτό το εξαιρετικό αποτέλεσμα. Αν μπορούμε να βρούμε ένα αρνητικό, είναι τα πλήκτρα, τα οποία ιδιαίτερα σε landscape mode μπορεί να πατηθούν κατά λάθος. Και ίσως κάποια στιγμή θα έπρεπε η Samsung να δοκιμάσει να εισάγει on-screen πλήκτρα, τα οποία μπορούν να κρύβονται κατά την εκτέλεση εφαρμογών.
Ήταν το myphone.gr με το Galaxy S5. Σας ευχαριστούμε πολύ.